Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Αυτό εδώ που βλέπουμε είναι ένα σύστημα ψηφιοποίησης, το οποίο έγινε μετά από δημιουργία και χρήση αυτού εδώ του συστήματος και αυτού εδώ, και προσπαθεί να ξεπεράσει τα όποια εμπόδια προκύψαν από τη χρήση αυτών των δύο. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα τζάμι, το οποίο ήταν εκεί και το έχω βάλει ανάμεσα σε δύο καρέκλες και μία στίβα με βιβλία, η οποία κάθεται πάνω το κινητό, και δύο ξύλα για να είναι λίγο πιο ίσια η επιφάνεια που κάθεται. Με δύο μέγενες φαίνω πάνω στις καρέκλες το παράθυρο, και με ένα κινητό τραβάω και τις δύο σελίδες του βιβλίου. Το κινητό είναι της Xiaomi Plus 10 και έχει 13 MB κάμερα. Κανονικά θα έπρεπε να πάει μία για το ένα, μία για το άλλο, αλλά είδα ότι άμα γίνουν κάποιες επεξεργασίες στο Scan Tailor, δηλαδή το βάλεις στο 1200 σελίδες, μπορεί να γίνει πολύ καλά το αποτέλεσμα, να είναι αρκετά ικανοποιητικό στην ανάγνωση. Λοιπόν, υπάρχει μια εφαρμογή που δουλεύω, δύο εφαρμογές. Η μία λέγεται Screencast και η άλλη My Dissing κάτι, το έχω βάλει στο τέλος. Ουσιαστικά εδώ πέρα στο κινητό μέσα έχω βάλει μια λειτουργία που άμα κλείσεις, ανοίξεις και σβήσεις, σου ξαναανοίγει εκεί που κοιτάς. Το Screencast χρειάζεται γιατί πρέπει να έχω εικόνα το που τραβάω. Και ουσιαστικά πατάω το βιβλίο πάνω στο τζάμι. Έχω σημειώσει και πού ακριβώς είναι η μέση, για να μην μπερδεύεται με ένα τριγωνάκι, το οποίο μετά το σβήνω με μια γόμα. Έχω βάλει και ένα κομμάτι από plexiglass για να έρχεται εδώ πάνω, να ξέρω πού θα το ακουμπήσω, και με ένα καλώδιο από selfie stick, το οποίο το έχω τυλίξει, πατάω και γυρνάω. Το Live View δουλεύει με μια μικρή χρονοκαθυστέρηση, ωστόσο από ό,τι έχω παρατηρήσει το όριο είναι κάπου 1000 σελίδες την ώρα, 1100 στην καλύτερη των καλύτερων. Παρ' όλα αυτά το αποτέλεσμα είναι ικανοποιητικό. Οι ώρες επεξεργασίας μετά είναι περίπου 2 ώρες και κάτι, ας πούμε αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι περίπου 600 σελίδες. Αυτό. Λοιπόν, από εδώ και πέρα έχει τελειώσει το βίντεο για αυτήν εδώ την παρουσίαση, και θα ήθελα να πω κάποια πράγματα γύρω από τη λογική της ψηφιοποίησης, δηλαδή κάποιες βασικές αρχές. Λοιπόν, ουσιαστικά όταν έκανα χρήση αυτού εδώ, ήταν πάνω το φως, γίναγε κάπως έτσι το βιβλίο, ακούμπαγε εδώ στο βίντεο το οποίο δείχνω. Ωστόσο μετά συνειδητοποίησα ότι επειδή με το χέρι που κράταγα κουνιόταν το χέρι μου, υπήρχαν πολλά λάθη, οπότε πολλές φωτογραφίες που έπρεπε να ψηφιοποιηθούν ξανά. Το άλλαξα κάπου στο έτσι, έβαλα ας πούμε εκεί πέρα ένα φως, ερχόταν πάνω, το βιβλίο ήταν έτσι εδώ. Και εδώ πέρα υπήρχε κάτι το οποίο το συγκρατούσε, για να μην υπάρχει αυτό το παλατζάρισμα. Λοιπόν, εδώ πέρα ας πούμε είναι συνεχώς σταθερή η απόσταση τζαμιού κινητού, ακόμα και αν το βγάλω από τη θέση του και το ξαναβάλω, μπορώ ας πούμε να το φέρω όπως θέλω, ξέρω εγώ, αλλά η απόσταση είναι πάντα σταθερή και χρειάζεται ας πούμε και ένα καλυμπράρισμα από την αρχή. Το καλυμπράρισμα το κάνω γιατί αλλιώς η σελίδα του βιβλίου δεν φαίνεται να είναι περίπου απέναντι, φαίνεται να είναι κάπως έτσι όταν θα γίνει ένα crop. Λοιπόν, βασικές αρχές ψηφιοποίησης. Λοιπόν, πρώτα είναι το καλυμπράρισμα που γίνεται με τον καθρέφτη, και ο λόγος είναι γιατί μετά υπάρχει δυνατότητα ακόμα και να γλιτώσουμε ένα μεγάλο στάδιο στην επεξεργασία
με το οποίο με τις συγκεκριμένες συσκευές δεν το γλιτώνουμε. Και το έχω εφαρμόσει σε εκείνο εκεί το σύστημα. Όπως έχω προαναφέρει και σε ένα άλλο βίντεο, γλιτώνω όντως 3/4 επεξεργασίας από το να ισιώνουν οι σελίδες με το App Finder και μετά να το στέλνουν στο Scan Tailor. Η απόσταση τζαμιού με κάμερας εδώ πέρα είναι πάντα σταθερή για όλες τις σελίδες. Εδώ ήταν ένα πρόβλημα που αντιμετώπισε αυτό εδώ το σκάνερ, γιατί εδώ πέρα δεν έχει συνεχόμενη σταθερή απόσταση, οπότε είναι άλλο ας πούμε να έχεις αυτήν εδώ την απόσταση και άλλο την τελευταία σελίδα, έχει μεγενθηθεί. Οπότε η απόσταση έχει αλλάξει και πρέπει να το κρατά συνέχεια. Αυτό δημιουργεί πολλά προβλήματα μετά στην επεξεργασία. Και κανονικά αυτό εδώ το σκάνερ θέλει δύο κινητά. Θέλει μία για μια πλευρά, μία για την άλλη. Μπορεί να γίνει δηλαδή και με 5 MP. Ένα selfie trigger το οποίο το έχει στηλίξει το τσιπάκι γύρω από δύο ξυλάκια. Και το πρόβλημα εδώ πέρα είναι ότι έχεις δύο διαφορετικά κινητά, οπότε άμα θα γίνει crop θα πρέπει να το έχει προσέξει αυτός που θα το κάνει, έτσι ώστε να έχουν ίδιο μέγεθος οι σελίδες πάνω στις φωτογραφίες. Δηλαδή να πας να κόψεις και να είναι στο ίδιο τετράγωνο περίπου ίδιο το μέγεθος της σελίδας. Ένα άλλο πρόβλημα που πρέπει να προσέξει κάποιος, το τρίτο, είναι η επαναληψιμότητα φωτογράφησης. Δηλαδή εγώ χρησιμοποιώ ηλεκτρονικό τσιπάκι και όχι ένα Bluetooth, γιατί θέλω να μπορεί να υπάρχουν προβλήματα στη συμβατότητα, δηλαδή μετά από κάποιες σελίδες να χρειαστεί να το ξαναπρογραμματίσω. Ενώ με το συγκεκριμένο τρόπο δεν. Όπως ας πούμε και το γεγονός ότι το πατάω, ξέρω εγώ, για να ξεκινήσει να έχω εικόνα. Και αυτό είναι ας πούμε κάτι το οποίο κάποιος οφείλει να αντιμετωπίσει. Λοιπόν, τι άλλο, η ενεργειακή επάρκεια είναι ένα άλλο πρόβλημα, ότι δηλαδή συνδέεται το κινητό εδώ πέρα με φορτιστή. Ο λόγος είναι γιατί οι εφαρμογές που χρησιμοποιείται τρώνε ψιλογρήγορα μπαταρία, κάνει 3-4 πράγματα ταυτόχρονα. Όπως και οι φωτογραφικές μηχανές εκεί πέρα μπορούν να τραβήξουν ας πούμε με τις μπαταρίες που έχουν μέχρι 400 σελίδες την ώρα. Οπότε σε αυτό εδώ το πράγμα χρειάστηκε να σπάσω τις μπαταρίες, να τις συνδέσω με φορτιστή έτσι ώστε να λειτουργούν αλλά να μην καίγονται. Εδώ πέρα είχα βρει μία μέθοδο στην οποία συνέδεα το κινητό με ένα πληκτρολόγιο, ένα USB hub και το ποντίκι. Οπότε μπορούσα να έχω εικόνα χωρίς να το σηκώνω, να το κλείνω, να το πειράζω από τη θέση του έτσι ώστε να μην αλλάξω τις συνθήκες φωτογράφησης ούτε στο ελάχιστο. Ωστόσο έτρωγε πολύ γρήγορη μπαταρία και δεν γίνεται και να συνδέσει δύο συσκευές και να φορτίζει. Είναι τεχνολογικό όριο κατά μία έννοια, οπότε το ξεπερνάω με το να έχω ας πούμε μια σταθερή εδώ πέρα επιφάνεια η οποία έχει πατήσει πάνω σε ένα ζελεδάκι, πώς λέγεται αυτή εδώ η πιπαρίτσα, και να μην κουνιέται το κινητό. Τι άλλο, ότι χρειαζόμαστε αποδοτικά το φωτογράφησης, δηλαδή πόσες σελίδες την ώρα maximum μπορεί να βγάλει και με πόσο μεγάλη ευκολία. Δηλαδή αυτό εδώ, να κάνεις ας πούμε αυτή την κίνηση, το πατάς ξέρω εγώ, μπορεί να είναι πιο εύκολο σε σχέση με το να το δουλεύεις ξέρω εγώ εδώ πέρα ή εδώ. Θα πρέπει να έχεις σταθερές βάσεις. Όταν ας πούμε έκανα αυτό εδώ το πράγμα, επειδή κουνιόταν λίγο το χέρι, υπήρχαν πολλές φωτογραφίες που έπρεπε να ξαναβγάλω. Αυτό ήταν αποτέλεσμα της αποτελεσματικότητας. Δηλαδή στις 1000 σελίδες, ξέρω εγώ ένα παράδειγμα, πόσες φωτογραφίες θα ξαναχρειαστεί να βγάλεις έτσι ώστε να έχουν μια σωστή σειρά. Δηλαδή να μην λείπουν φωτογραφίες κατά τη στιγμή που θα έχεις αριθμίσει όλες τις σελίδες. Εκεί είναι που χάνουν πάρα πολύ τα αυτόματα σκάνερ. Δηλαδή ας πούμε στις 100 σελίδες βγάζουν αρκετά λάθη.
Οπότε ο χρήστης μετά, αν θέλει να έχει ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, χρειάζεται να ξαναφωτογραφίσει. Να έχουν ισομεγέθη πλαίσια, το crop δηλαδή, να ταιριάζει εδώ και εδώ, ενώ ας πούμε είναι άλλο να κάνεις crop και να είναι μια σελίδα εδώ και η άλλη εδώ κάτω, είπα τα αποτελέσματα το αντιμετώπισα εκεί. Υπάρχει μια μεγάλη αναγκαιότητα για live εικόνα, γι' αυτό έχω συνδέσει το κινητό με ένα Wi-Fi. Αυτό δεν έχει ίντερνετ, ωστόσο είναι απαραίτητο για να έχω μια live εικόνα. Να, ας πούμε εδώ πέρα βλέπω το κινητό, γράφει ξέρω εγώ ότι θέλει να τραβήξει βίντεο, οπότε εγώ οφείλω να το σηκώσω και να βάλω φωτογραφία και να μπορεί να αρχίσει να βγάζει φωτογραφίες. Και φυσικά να είναι το κινητό στην πρίζα. Και φυσικά να έχω προσέξει την απόσταση έτσι ώστε να χωράει εδώ μέσα. Τι δείχνει γαμώτη. Τι δείχνει. Δεν ξέρω τι δείχνει. Έχει γυρίσει ανάποδο. Πρέπει να το προσέξει αυτό που θα κάνει τέτοια πράγματα. Και να το βάλει έτσι ώστε το live view, μέσω του live view να μπορεί να δει ακριβώς που εστιάζει το βιβλίο, η κάμερα, που κοιτάει. Εδώ είναι μια άλλη παπάντζα που πρέπει να προσέξει, ότι για όλες τις φωτογραφίες καλό είναι να έχει προσέξει έτσι ώστε το πλαίσιο να μείνει σταθερό για όλο το βιβλίο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε σταθερές θέσεις, σταθερές γωνίες, σταθερά πράγματα για όλες τις σελίδες. Το φως είναι μια άλλη υπόθεση. Χρειάζεται καλή κατανομή του φωτός. Εδώ είναι ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετώπισα εδώ, γιατί άλλαζε για κάθε σελίδα. Επίσης δεν πρέπει να έχουμε επαφή άμεση με την πηγή του φωτός, γι' αυτό έχω βάλει μπροστά και το τραπέζι, έτσι ώστε να μην με τυφλώσει. Άλλη υπόθεση αυτό. Τι άλλο. Διαφορετικές. Λοιπόν, ότι ο φακός της κάμερας, αυτός εδώ, βγάζει 72 dpi. Ο φακός από το κινητό, από τις κάμερες που έχω βάλει στο σκάνερ με τις δύο κάμερες, έχουν 420. Ο αισθητήρας σε ένα κανονικό σκάνερ μπορείς να το πεις, ξέρω εγώ, από 300 μέχρι 1200. Δεν το ρυθμίσεις εσύ. Το πρόβλημα εκεί πέρα είναι ότι ναι, μεν έχει μικρά DPI, μπορείς να τα μεγενθύνεις μετά με την επεξεργασία, σε να κάνεις ένα rescale κατά μία έννοια, αλλά πρέπει να παίξεις πολύ με τις ποιότητες εκεί και να έχεις μια πολύ καλή κατανομή του φωτός, έτσι ώστε να μην βγουν πολύ μαύρα κάποια γράμματα και πολύ λεπτά κάποια άλλα όταν θα γίνει ασπρόμαυρη σελίδα. Το φως έρχεται και πέφτει πάνω στο τζάμι με περίπου 50 μοίρες γωνία και κάπου στο 1 μέτρο απόσταση. Εδώ πέρα υπάρχει πρόβλημα με το ότι σημασία δεν παίζουν τόσο τα DPI, τόσο τα megapixel, όσο το πόσο καθαρά θα φαίνεται. Δηλαδή η φωτογράφηση είναι συνδυασμός και άλλων πραγμάτων. Χρειάζεσαι ευκρινή γράμματα. Και με 5 megapixel μπορεί να γίνει δουλειά μία σελίδα, μία άλλη σελίδα. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για τις βασικές αρχές ψηφιοποίησης. Δηλαδή αυτά είναι τα ζητήματα τα οποία έχουν προκύψει. Κάποιος ο οποίος θα αποπειραθεί να αρχίσει να ψηφιοποιεί βιβλία, καλό είναι να ξεκινήσει πρώτα με 50 σελίδες, 60 και μετά να πάει στα πιο μεγάλα. Μετά το δεύτερο τρίτο, αν έχει ακολουθήσει με μια μικρή συνέπεια οδηγίες και έχει μπει σε μια διαδικασία να ξεπεράσει τα όποια προβλήματα προκύπτουν, τα όποια μικροεμπόδια ουσιαστικά, δεύτερο τρίτο θα δει μια πολύ μεγάλη εξοικείωση με αυτήν την υπόθεση. Δεν είναι δύσκολο.
έχει ένα μικρό βαθμό περιπλοκότητας και είναι αρκετά εύκολο στο να υλοποιήσεις ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Πριν ξεκινήσει κάποιος βέβαια να ψηφιοποιεί ένα βιβλίο, υπάρχει ενδεχόμενο ήδη να υπάρχει στο διαδίκτυο, οπότε όλη αυτή η υπόθεση να είναι παραπανήσια εργασία. Οπότε καλό είναι να τα βλέπετε στο Library Genesis, σε οποιαδήποτε βιβλιοθήκη υπάρχει. Αυτή εδώ η υπόθεση τώρα με ένα τζάμι έτσι, το φως κάτω και το κινητό εκεί πέρα, δεν είναι δύσκολο ούτε από οικονομικής άποψης, ούτε στην υλοποίηση και είναι και μια καλύτερη πρόταση από μένα που έχω ψηφιοποιήσει περίπου 250 βιβλία και από αυτό εδώ και από αυτό εδώ. Από αυτό εκεί όχι, αλλά αυτό εκεί είναι μια αλλού Παπαβαγγέλιο. Αυτό εκεί πέρα έχει η μόνη διαφορά από το να βάλεις, ας πούμε, μία κάμερα εκεί πέρα, μία εκεί, είναι ότι αυτό εδώ δεν έχετε υπογωνία, έρχεται έτσι, οπότε θα πρέπει με αυτά εδώ να χρειάζεται μια παραπάνω επεξεργασία. Ωστόσο είναι πιο εργονομικό, παρόλα αυτά ανεβαίνει κατά πολύ, βγαίνει κάπου στα 200 ευρώ εκείνο και το πράγμα. Ενώ αυτό εδώ, να τα πάρεις όλα την αρχή χωρίς το κινητό, είναι, δεν ξέρω, κάνα 15, 20, έτσι στην καλύτερη. Να βάλεις, ας πούμε, 2 μέγενες, ένα φωτιστικό, τέτοια πραγματάκια. Από εκεί και πέρα, εγώ αυτό εδώ προτείνω και σας εγγυώμαι όποιον κάτσει και ασχοληθεί ένα αποτέλεσμα το οποίο αν κάνει σωστή δουλειά θα ξεπεράσει και τις προσδοκίες του ακόμα. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια και στα όποια εμπόδια προκύψουν, σε όποιον επιχειρήσει κάτι τέτοιο, εγώ εδώ είμαι, σχολιάστε ή αναζητήστε στο διαδίκτυο πληροφορίες, αλλά γίνετε μέλος στο DIY που κάνουν στο forum. Γενικότερα, αν κάποιος ασχολείται με κάτι, καλό είναι να δικτυώνεται προκειμένου να βρίσκει λύσεις στα εμπόδια που του προκύπτουν. Γιατί μπορεί να τα έχει αντιμετωπίσει κάποιος άλλος και γλιτώνει κόπο, απαγοήτευση και προσπάθεια. Αυτά. Καλή συνέχεια.